χωριά. Βλαχούλα μου που κάψες την καρδούλα μου. Ωρε βλαχά τα βουνά κι από τα κρύα τα νερά. Βλαχοπούλε, χαμηλό ζωντανέ, ουρε κάνουν τα παλικάρια και παλαγούνονται. Εσύ είσαι μωρέ καημένη που δεν παντρεύεσαι, ουρε και μέσα στο χωριό σου δεν προξενεύεσαι. Για ακόμη μια φορά, αγαπητοί μου φίλοι, να σας υπενθυμίσουμε ότι σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε την αδελφότητα Γαρδικιωτών. Αλλά πριν συνεχίσουμε όμως, θα ήθελα να κάνω μια γρήγορη ανακοίνωση που αφορά όλους. Το δεύτερο επιστημονικό σεμινάριο λαογραφίας προσεγγίσεις στους παραδοσιακούς χορούς της βλαχόφωνης Ρωμιοσύνης θα γίνει στις 3 Νοεμβρίου του 2012 στο Πολιτιστικό Κέντρο Νέας Ιωνίας Βόλο από τις 5 έως τις 10 το βράδυ. Διοργανώνει ο Λαογραφικός Σύλλογος Βλάχων Βόλου. Συντονιστής θα είναι ο κύριος Δήμος Βέρος, ο Γιάννης ο Δήμας, ο Μπάμπης ο Μούκελος, και οι οποίοι θα παρουσιάσουν αυτό το δεύτερο επιστημονικό σεμινάριο λαογραφίας που, επαναλαμβάνω, θα γίνει στις 3 Νοεμβρίου στο Βόλο. Και ερχόμαστε εδώ στον Γρηγόρη τον Χατζηλιμπέρη, τον άνθρωπο ο οποίος πριν αρκετά χρόνια, θα έλεγα, ήρθε στην εκπομπή μας με μια όμορφη παρέα τότε και παρουσίασε ένα πρόγραμμα εκπληκτικό. Ξανά πάλι σήμερα ξαναπαρουσιάζουν πάλι ένα πανέμορφο πρόγραμμα με κέφι και με κουράγιο συνήθως. Αγαπητέ Γρηγόρη, για ακόμη μια φορά καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκαμε. Στο φιλόξενο στέκι σας εδώ. Είναι εξαιρετική και σήμερα η μουσική ομάδα, είναι εξίσου δυνατή και με αυθεντικό χρώμα και με αυθεντικό ασπροποταμίτικο χρώμα. Έτσι, αυτή τη φορά έχουμε κατά βάση. Για να γνωρίσουμε τους φίλους μας. Ξεκινήσουμε από ένα μη ασπροποταμίτη, αλλά γκυζεράει το τελευταίο καιρό πολύ στον ασπροπόταμο. Είναι ο Κώστας Παπαδημητρίου στο λαούτο. Ο Χρήστος Ολόζιος στο τραγούδι. Με ασπροποταμίτικα χωριά. Βεβαίως, από το Καρδίκι Τρικάλων είναι η καταγωγή του. Δίπλα μου στο βιολί. Ο Λευτέρης ο Σκορτσιανίτης στο βιολί. Βεβαίως. Ο Πλαστάρας ο Λεωνίδας στο ακορντεόν. Και αυτός δάσκαλος. Εδώ σήμερα. Δάσκαλος και αυτός. Και βέβαια έχουμε και τον Κωνσταντίνο τον Γεωργίου στα κρουστά, στον τέφ και στο τουμπερλέκι μας. Κολαπτώμενος και πολύ καλός. Εξαιρετικός, έχετε συνεργαστεί από ό,τι έμαθα. Καλύτερος. Και στο παρελθόν. Και με ήθος, πάνω απ' όλα, σημαντικότητα. Αυτό είναι που σπανίζει. Αλλά πάνω απ' όλα με πολύ αγάπη και μεράκι. Λοιπόν, οι φίλοι μας θέλουν τώρα ένα ασπροποταμίτικο ή γαρδικιώτικο τραγούδι, μάλλον. Ποιο? Χειμώνια σας χαιρετώ, Γαρδίκι μου γραμμένο. Είναι και της εποχής τώρα, έτσι, η μετάβαση αυτή από το καλοκαίρι στο χειμώνα, η εποχή του φθινοπόρου, έτσι, που έχει πολύ όμορφα χρώματα στον ασπροπόταμο. Αξίζει μια βόλτα κανείς να κάνει μια βόλτα να διαπιστώσει από κοντά. Και μια βόλτα μουσικοχορευτική δεν θα ήταν άσχημη. Βεβαίως. Πάμε. Άιντε μωρέ, χειμωνιάσε, αχ χειμωνιά,
άσε σε χαιρετώ. Ωραία χειμώνα σε χαιρετώ, ωραία καρδί μου γραμμένο. Πέσαν τα φύλλα, πέσαν τα, άντε τα φύλλα απ' τα κλάρια. Ωραία πέσαν τα φύλλα απ' τα αχλαριακά, ωραία καλό χειμώνα φεύγω. Άσε καρδίκι μου. Ωραία χειμώνα σε καρδίκι μου ασπρή ήσαν οι κόρφες σου. για να μην το αλυσμονήσουμε, ο κύριος Γιώργος εδώ θέλει να στείλει τα χαιρετίσματα στην κυρά του, για να μην έχουμε καμιά παραξήγηση.
Άστο αυτό, λέγε. Χαιρετισμούς κύριε Θόδωρα. Εκεί, κοίταξε την κυρά. Σήκωσε, πες. Την έχεις μία. Και όλους τους φίλους μου. Μία και μονάκριβη. Μονάκριβη, μία, ναι. Και έβαλες για πάρτι, βλέπω εδώ και στα φτάκι. Ναι, πάντα ας πούμε με ετοιμάζει η ίδια. Την έχω μία. Χαιρετίσματα, σε έχει μία και μονάκριβη. Δεν το ξέρουμε, Γιάννη. Σωτήρη, έλα σε παρακαλώ εδώ, μια που είμαι και όρθιος και εσύ. Κάτι θέλεις να μου πεις για την αδελφότητα? Ναι, καταρχήν θέλουμε, τώρα τελειώνοντας η εκπομπή, θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε. Όλη η κοινότητα η δική μας για το χρόνο που μας έδωσε στην εκπομπή σου. Εγώ σας ευχαριστώ. Και τιμή μου. Θα ήθελα να πω ότι εκτός της παρέας της δικής μας, που τα περάσαμε πάρα πολύ όμορφα, και από το νεοσύστατο σύλλογο του Πολιτιστικού Συλλόγου Νέων Γαρδικίου, απουσιάζει ένα άλλο κομμάτι της κοινότητάς μας, ίσως ο πιο παλιός σύλλογος γαρδικιωτών, ο Ευεργετικός Σύλλογος Τρικάλων, ο οποίος ιδρύθηκε το 1904. Ο πρόεδρος ο Σωτήρης ο Μπουντούρης, ο οποίος θα ήταν παρόν σήμερα, δεν μπόρεσε να έρθει για λόγους υγείας και ως εκ τούτου με εξουσιοδότησε να στείλω το χαιρετισμό. Στην επόμενη εκπομπή θα είναι και αυτός εδώ. Δημήτρη, έλα και στην παρέα μας. Είμαστε προς το τέλος της εκπομπής μας. Έλα στην παρέα μας εδώ, Δημήτρη. Αντώνη, Δημήτρη. Και για να τελειώσω για την αδελφότητα, προσπαθούμε αυτά τα τελευταία χρόνια η αδελφότητα να βγει από τα αποκλειστικά, στενά κλισέ του πολιτιστικού συλλόγου. Να βγει λίγο προς τα έξω, να γίνει γνωστή, όχι σαν σύλλογο, σαν αδελφότητα, αλλά κυρίως να δώσει αυτό τον πολιτισμό, τον μεγάλο πολιτισμό που έχουμε σαν χωριό, σαν γαρδικιώτες, και βέβαια σημαντικό ρόλο παίζει και η συμμετοχή της αδελφότητας. Η αδελφότητα είναι μέλος της Λαογραφικής Εταιρείας Ακαδημίας Αθηνών. Και το έντυπό της, το οποίο εκδίδει από το 1988, ήμουνα ο πρώτος εκδότης και συνεχίζω να είμαι, έχει αριθμό στην Ακαδημία Αθηνών. Λοιπόν, προσπαθούμε πάντα όλοι από κοινού ενωμένοι, και θέλω να πω ότι η συνέχεια η δική μας είναι αυτά τα παιδιά. Να φωνάξουμε τον πρόεδρο, είπαμε δύο κουβέντες για το σύλλογο των νέων. Σας καλωσορίσω και εγώ εκ μέρους του Συλλόγου Νεολαίας Γαρδικίου, ο οποίος ιδρύθηκε το περασμένο καλοκαίρι. Αφορμή ήταν το πρώτο ντάμα γαρδικιωτών που διοργανώθηκε το Μάρτιο, όπου εκατοντάδες γαρδικιώτες διασκέδασαν μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες, και εκεί δημιουργήθηκε ανάγκη δημιουργίας ενός συλλόγου που να εκφράζει όλους τους γαρδικιώτες. Έτσι, το καλοκαίρι δημιουργήσαμε το Σύλλογο Νεολαίας, ο οποίος διοργάνωσε μια λαϊκή εκδήλωση στις 12 Αυγούστου στην πλατεία του χωριού, υλικό από την οποία μπορείτε να δείτε στο site της Νεολαίας, στο γαρδίκι.gr, όπως και στο site της Αδελφότητας Γαρδικιωτών Αθήνας Πειραιά. Και στη συνέχεια, 14 Αυγούστου, διοργάνωσε ένα πάρτι για την νεολαία όλων των Τρικάλων, όπου συγκεντρώθηκαν πάνω από 700 άτομα. Κάτι το οποίο προβλήθηκε από όλα τα μέσα της πόλης. Πολύ καλή προσπάθεια. Μπράβο. Πολύ. Ένα χειροκρότημα το αξίζετε. Χειροκροτήστε και εσείς, αγαπητοί φίλοι, γιατί πραγματικά εδώ είμαστε. Περίμενε Γιάννη, περίμενε. Γιατί θέλω να πω στον Αντώνη, έχω ένα κοινό ψυχολογικό με τον Αντώνη, γιατί μου έδωσε το κίνητρο και το ερέθισμα όσον αφορά την ιστορία του Ασπροποτάμου. Επειδή ο χρόνος πολλές φορές είναι πολύ λίγος για να μπορούμε να πούμε ιστορικά στοιχεία, πραγματικά θα ήθελα να μου υποσχεθείς, εσύ και όχι εγώ, μαζί με το Σωτήρη, να κάνουμε ένα αφιέρωμα ιστορικό, πολιτισμικό, πολιτιστικό, και με το ηχόχρωμα το γαρδικείο, αποκλειστικά για την ιστορία της συγκεκριμένης περιοχής. Μέσα στο χειμώνα θα είμαι στη διάθεσή σας, όποτε θέλετε. Εμείς είμαστε στη διάθεσή σου. Να έρθετε για να αφιερώσουμε αρκετό χρόνο. Θα μας ενημερώσεις για την ημερομηνία και εμείς θα είμαστε εδώ. Ωραία. Και δεσμευόμαστε από τώρα ότι αυτό θα γίνει με μεγάλη μας χαρά. Έγινε. Σας ευχαριστώ. Αγαπητή μου Γιάννη, ναι. Ναι, εγώ θα ήθελα να συγχαρώ όλους τους συλλόγους του χωριού, μα όλους, που παρά τις διαφορές που μπορεί να έχουμε στα Τρίκαλα, όταν πάμε το καλοκαίρι στο Γαρδίκι, είμαστε ενωμένοι και βγάζουμε εις πέρας όλες τις εκδηλώσεις ενωμένοι. Αυτό είναι το καλό των βλάχων και των γαρδικιωτών. Επίσης, θα ήθελα να σας κάνουμε ένα δώρο, κύριε Ζούλια, από τις κυρίες του συλλόγου εδώ για τη φιλοξενία. Σας ευχαριστώ. Και θα ήθελα σήμερα. Με μεγάλη χαρά, γιατί είναι τα τοπικά προϊόντα. Φυσικά. Είναι η μεγάλη προσπάθεια που κάνουν. Αυτό είναι το καλάθι της γαρδικιώτης σας.
της Γαρδικιώτισσας. Όχι το καλάθι της Θεσσαλίας, είναι το καλάθι της Γαρδικιώτισσας. Αφού μιλάμε για το Γαρδίκι σήμερα. Σωστά. Και με την ευκαιρία σήμερα, κύριε Δεσδρούια, που είναι το Γαρδίκι εδώ, θα ήθελα να εγκαινιάσω μια συνεργασία με το Δήμο Πύλης και την εκπομπή σας, διότι πολλοί πολιτιστικοί σύλλογοι θέλουν να παρουσιαστούν στην εκπομπή σας, η οποία, όπως είπα και στην αρχή, προάγει τον πολιτισμό. Χρόνια, και όταν έχετε κενό πρόγραμμα, θα θέλαμε φυσικά. Κάθε σύλλογος που θέλει της Πύλης, μου έχουν πει πάρα πολλοί σύλλογοι, θέλουν να παρουσιαστούν το επόμενο διάστημα. Να το επαναλάβω για ακόμη μια φορά, το λέω τουλάχιστον την τελευταία δεκαετία, αγαπητοί μου φίλοι, ότι είσαστε όλοι ευπρόσδεκτοι στην εκπομπή μας. Με ένα τηλέφωνο μπορούμε να συντονιστούμε και να βγάλουμε τη δική σας ομορφιά. Φτάνοντας προς το τέλος της εκπομπής, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Θα κλείσουμε με ένα τραγούδι για πια γαλαξιδιώτισσα και αμέσως μετά. Θα μείνετε κι εσείς κοντά μας να δείτε με ένα ηχόχρωμα ένας περιβολιώτης ο οποίος τραγουδάει για εσάς. Ο Γιώργος ο Κοσκουρίδας, είναι μια υπέροχη φωνή, μου είπε το εξής: θα ήθελα για τους φίλους που θα έρθουν να τους πω ένα τραγούδι. Θα το δούμε στη συνέχεια μόλις εσείς τελειώσετε για ποια γαλαξιδιώτισσα. Κάποια γαλαξιδιώτισσα. Λοιπόν, γεια σας, να περάσετε όμορφα. Θα συγκεντρωθούμε όλοι μαζί σιγά σιγά. Ξεκινήστε. Ευχαριστούμε την ορχήστρα που ήταν κοντά μας. Γρηγόρη, ξεκίνησε. Και όλοι μαζί με τους παππούδες μπροστά, ελάτε και οι κυρίες εδώ πέρα, να κλείσουμε την εκπομπή μας. Γεια σας, να περάσετε όμορφα. Ωραία κάποια γαλά, γαμάν, παλιάμα. Το έμαθα κι εγώ αυτά τα... Πηγαίναν για πάνω μαγαλιώτησα. Στο χέρι του Σαριμουνιάδη πηγαίναν και νύχτα. Τα χαρέναν μπροστά πίσω. Καμάν παλιάμαν αν τερνίτης και χατέραδι.
Tra